Σε μια σημαντική προσφορά αλληλεγγύης προς τον ελληνικό Ερυθρό Σταυρό, προχώρησε ο Κινεζικός Ερυθρός Σταυρός, δωρίζοντας 130.000 μάσκες μιας χρήσης. Ο πρόεδρος του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού, Δ. Αντώνης Ευγερινός, με στελέχη του οργανισμού, μετέβησαν στο αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος, προκειμένου να παραλάβουν από εκπροσώπους της Κινεζικής Πρεσβείας αυτή τη μεγάλη ποσότητα υλικού, απαραίτητου για την κάλυψη των καθημερινών αναγκών λόγω του κορονοϊού στις πολλές δράσεις του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού. Η αναγνώριση όχι μόνο πανελλαδικά αλλά και διεθνώς του σημαντικού αυτού έργου του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού μας ιχαροποιεί και μας ικανοποιεί όλος ιδιαιτέρως. Οι μάσκες οι οποίες έχουν χορηγηθεί από τον Ερυθρό Σταυρό της Κίνας είναι μια επιβεβαίωση της αποδοχής του έργου του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού. Για μας η δωρεά αυτή, η χορηγία αυτή είναι πάρα πολύ χρήσιμη, διότι καθημερινά τόσο στους προσφυγικούς μεταναστευτικούς κατακλυσμούς, τόσο στις εκατοντάδες δράσεών μας σε όλη την Ελλάδα, νοσηλεία στο σπίτι, βοήθεια στο σπίτι, ενίσχυση ευάλωτων κοινωνικών ομάδων, είναι δράσεις που απαιτούν μέτρα προφύλαξης και η χρησιμοποίηση των μασκών είναι κάτι το οποίο κρίνεται απολύτως απαραίτητο, γι' αυτό και θα μας είναι ιδιαίτερη χρήσιμη η ποσότητα αυτή που μας χορηγήθηκε γι' αυτόν ακριβώς το σκοπό. Η Κίνα στέκεται πάντα στο πλευρό του φίλου ελληνικού λαού και θα συνεχίσουμε να εργαζόμαστε μαζί για να πολεμήσουμε αυτή την πανδημία του κορονοϊού μέχρι την τελική νίκη. Οι μάσκες απαιτούν ένα βασικό στοιχείο αντιμετώπισης, όπως ξέρουμε και επιστημονικά, του κορονοϊού και στην πρόληψη και στην μετάδοση του ιού. Οπότε, ειδικότερα σε πληθυσμούς που εξυπηρετούμε, που υπάρχει και πολυκοσμία, είναι αναπόφευκτο και απαραίτητο στοιχείο.